κάποιο φίλο Δημητράκη ξακουστώ στην Πολυφαγία και στην Λεμαργία που όταν δεν πεινούσε τρώγε μόνο ένα ψητό, λίγα μακαρόνια και 3,5 πεπόνια. Ήταν μεν παχής αλλά φαινόταν ευτυχής με μια στρογγυλίτσα, όμορφη κυλίτσα, μέχρι τη στιγμή όπου παντρεύτηκε ο φτωχός κι άρχισε η κυρά του να φωνάζει συνεχώς. Δεν σου πάει το πάχος, Δημητράκη, κάνε και πια δίαιτα λιγάκι, πρέπει να αποφεύγεις τα πολλά γλυκά. Σούπες, μακαρόνια και ζαχάρωτα, να κοιμάσαι πια το μεσημέρι, πήγαινε πεζός σ' όλα τα μέρη. Τρώγε το βραδάκι, μόνο γιαουρτάκι. Άκουσε και που σου μιλώ για το καλό. Άρχισε να κόβει ό,τι του λέγε αυτή, το ψωμί το ρύζι για να δυνατήσει, πήγε σαν να λέμε σε μια δίαιτα σωστή και σε 2 εβδομάδες είχε χάσει 80 οκάδες. Όσο όμως αυτός δεν καταντούσε σκελετός, έμενε καημένη, παραπονεμένη, ήθελε να γίνει της ακόμα πιο κομψός και έβαζε τους φίλους να του λένε διαρκώς. Δεν σου πάει το πάχος, Δημητράκη, κάνε και μια δίαιτα λιγάκι, πρέπει να αποφεύγεις τα πολλά γλυκά. Σούπες, μακαρόνια και ζαχάρωτα, μην κοιμάσαι πια το μεσημέρι, Και τι θα κάνετε? πεζός όλα τα μέρη, τρώγε το βραδάκι, μόνο γιαουρτάκι. Άκουμε και με που σου μιλώ για το καλό. Πέρασε καιρός όταν λαμβάνω ένα πρωί ένα μαύρο γράμμα μου σκέμα στο κλάμα που λέγε πως πέθανε από καταρροή κι η γλυκιά Συμβία με καλούσε στην κηδεία. Δεν είδα ποτέ να ήταν τόσοι διευθυντές εστιατορίων, στο νεκροταφείον, τι φωνές, τι κλάματα στο δεύτερο σπασμόν. Κι όταν ο παπάς του έψαλε ως χαιρετισμόν, δε σου πάει το πάχος, Δημητράκη, κάνε και πια δίαιτα λιγάκι, πρέπει να προσέχεις τα πολλά πιωτά, σούπες, μακαρόνια και ζαχάρωτα, μην κοιμάσαι πια το μεσημέρι, πήγαινε πεζός όλα τα μέρη, τρώγε το βραδάκι, μόνο γιαουρτάκι, άκουσε και με που σου μιλώ για το καλό.